Πιο διαφωτιστικά, πιο εξονυχιστικά για τα φορολογικά, τα προτινόμενα φορολογικά μέτρα από την κυβέρνηση. Ένα ζήτημα που έχει ξεσηκώσει, όπως έχουμε καταλάβει όλοι, κάποιες αντιδράσεις. Ο Γιώργος Χιζμοκερίδης είναι εδώ, οικονομολόγος και λογιστής αλφατάξης, και με πίνακες και με φωτογραφίες θα δείξουμε διάφορες διαστάσεις αυτού του θέματος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ, κύριε Χιζμοκερίδη. Καλησπέρα, κύριε Μπούρχα, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Πράγματι πρόκειται για ένα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο ευνηδίασε τον κόσμο του επιχειρήν, τους ελεύθερους επαγγελματίες. Η ανάγκη σύλληψης της φοροδιαφυγής είναι ένα θέμα το οποίο από πολύ παλιά αποτελεί κεντρικό στοιχείο της οικονομικής πολιτικής, της κρατικής δράσης και της φορολογικής πολιτικής. Είναι μια κοινωνική πληγή. Κανείς δεν το αμφισβητεί αυτό. Κάθε προσπάθεια λοιπόν της εκτελεστικής εξουσίας να συλλάβει αυτό το φαινόμενο εννοείται ότι δεν μπορεί να μας βρίσκει αντίθετους ως πολίτες σε μια οργανωμένη κοινωνία. Όμως το ζήτημα γεννάται από την εξέταση των επιμέρους μέτρων τα οποία αυτά θα πρέπει να ληφθούν για να γίνει η πάταξη της φοροδιαφυγής χωρίς ευνηδιασμούς. Ναι, θέλω να δούμε... Δεν υπάρχει manual. Ακριβώς. Καλής ή αποτελεσματικής φορολογικής διοίκησης παγκόσμια εννοώ. Κάθε χώρα έχει το δικό της τρόπο, αποτελεσματικός λιγότερο ή περισσότερο. Πολύ σωστά. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε όμως από την πρώτη κάρτα για να δούμε ότι αυτό το νέο σύστημα φορολόγησης των ελευθέρων επαγγελματιών ξεκινά και αφορά μόνο τους ελεύθερους επαγγελματίες. Δεν αφορά τις εταιρείες και τις εταιρικές μορφές της επιχειρηματικής δραστηριοποίησης. Στη δεύτερη κάρτα μπορούμε να δούμε και για να ξεφύγουμε και από τη στερεοτυπική σκέψη ότι ο δικηγόρος, ο υδραυλικός, ο ηλεκτρολόγος που είπε και ο προηγούμενος συνομιλητής είναι οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Όμως υπάρχουν πάρα πολλοί ελεύθεροι επαγγελματίες που είναι επιστήμονες, που αναλαμβάνουν εξειδικευμένες μελέτες, οικονομολόγοι, στατιστικοί, προγραμματιστές ηλεκτρονικών υπολογιστών που δουλεύουν ως freelancers. Μεταφραστές, φιλόλογοι, οι οποίοι δουλεύουν για λογαριασμό διαφόρων εταιριών με σκοπό να επιμεληθούν κείμενα σε ιστοσελίδες, να μεταφράσουν τις οδηγίες χρήσης, τα manual στα προϊόντα. Πάρα πολλοί αυτοαπασχολούμενοι σε τομείς της ψηφιακής οικονομίας, στο ψηφιακό marketing, τους YouTubers, τους influencers που πρόσφατα συνέλαβε και η ΑΔΕ1. Επίσης, είναι μεγάλη γκάμα των επαγγελμάτων. Δεν είναι μόνο ηλεκτρολόγοι, υδραυλικοί, δικηγόροι. Ναι. Και εδώ στην περιοχή μας πάρα πολλοί επιστήμονες στα Ιωάννα οι οποίοι συμμετέχουν σε ερευνητικά προγράμματα πανεπιστημίων. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, επειδή δεν έχουν πελάτες τον απλό καθημερινό πολίτη, δεν πηγαίνουν στα σπίτια του, αλλά έχουν πελάτες εταιρείες ή και το δημόσιο ή και ερευνητικούς φορείς, δεν μπορούν να φοροδιαφύγουν. Γιατί θα πρέπει οπωσδήποτε να εκδώσουν το αναλογούν παραστατικό. Στη δεύτερη λοιπόν διαφάνεια μπορούμε να ξεκινήσουμε να βλέπουμε σιγά σιγά πώς ξεκινάει αυτό το σύστημα. Σημείο αναφοράς του συστήματος αυτού είναι ο κατώτατος νομοθετημένος μισθός. Σήμερα αυτός είναι στα 780 ευρώ και κάθε χρόνο, όπως προβλέπει και η νομοθεσία, θα αναπροσαρμόζεται. Τα κέρδη από την επιχειρηματική δραστηριότητα των ελευθέρων επαγγελματιών θα υπολογίζονται με τη μορφή μιας ελάχιστης αμοιβής, όπως την ονομάζει το νομοσχέδιο. Δηλαδή, 14 μισθοί από 780 θα υπάρχει ένα ελάχιστο τεκμαρτό κέρδος ύψους 10.920 ευρώ. Από αυτό προκύπτει πληροφοριακά ένας συνολικός φόρος κοντά στα 1.600 ευρώ για τον κάθε ελεύθερο επαγγελματία. Αυτό όμως δεν είναι το τελικό σημείο. Η ελάχιστη αυτή αμοιβή δεν μπορεί να υπολείπεται από το μεγαλύτερο μεταξύ του ελάχιστου βασικού μισθού προς αυξημένου κατά 10% για κάθε 3 χρόνια εργασίας, μετά τα πρώτα 3 έτη. Άρα λοιπόν έχουμε τριετίες και δεν μπορεί να υπολείπεται του ανώτερου ετήσιου μισθού που ο ελεύθερος επαγγελματίας καταβάλει στο προσωπικό του, μέχρι τις 30.000 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι επειδή ο κατώτατος μισθός αναπροσαρμόζεται κάθε χρόνο ο φόρος θα είναι και πιο αυξημένος, μεγαλύτερος. Ακόμη, δεν σταματάμε εδώ. Η ελάχιστη αμοιβή, όπως αυτή προσδιορίστηκε προηγουμένως, στην επόμενη κάρτα νούμερο 4 μπορούμε να δούμε ότι προσαυξάνεται με 2 τρόπους σωρευτικά, πάνω δηλαδή στην ήδη ελάχιστη αμοιβή. 10% του ετήσιου κόστους μισθοδοσίας που έχει ο ελεύθερος επαγγελματίας, με ανώτατο όριο της 15.000 και με ένα συντελεστή ο οποίος μπαίνει όταν ο ετήσιος τζίρος του αυτοαπασχολούμενου
είναι σημαντικά μεγαλύτερος από τον μέσο όρο του ετήσιου τζίρου που έχει ο κωδικός αριθμός δραστηριότητάς του. Αυτό σημαίνει ότι το Υπουργείο κάθε χρόνο θα επεξεργάζεται τα στοιχεία των δηλώσεων και για κάθε ΚΑΔ θα βγάζει το μέσο όρο του τζίρου. Κάτι το οποίο οι επιχειρηματίες δεν θα μπορούν να ξέρουν και άρα θα τους έρχεται ο συντελεστής αυτός που ξεκινά από το 35% και μπορεί να φτάσει και στο 100% πάνω στην ελάχιστη αμοιβή. Στην επόμενη κάρτα μπορούμε να δούμε το κομμάτι που αφορά εξαιρέσεις, μειώσεις και απαλλαγές. Από την εφαρμογή της ελάχιστης αμοιβής εξαιρούνται οι αγρότες, οι νέοι επαγγελματίες για τα πρώτα 3 χρόνια της δραστηριοποίησής τους και τα λεγόμενα μπλοκάκια. Το σχέδιο αυτό προβλέπει μειώσεις και απαλλαγές από την ελάχιστη αμοιβή σε επαγγελματίες με αναπηρία ίση μεγαλύτερη του 80%, στους μονίμους κατοίκους των χωριών με πληθυσμό ως 500 κατοίκους, στα νησιά που είναι κάτω από τους 3.100 και ό,τι προέβλεπε δηλαδή ήδη ο κώδικας φορολογίας εισοδήματος για τα υπόλοιπα τεκμήρια. Πάμε στην επόμενη κάρτα για να δούμε την τύχη του τέλους επιτιδεύματος. Ένα μνημονιακό χαράτσι, το οποίο όμως μονιμοποιήθηκε και για το οποίο μας είχαν πει ότι θα καταργηθεί. Αντί λοιπόν να καταργηθεί πλήρως, το νέο σχέδιο φορολόγησης υπόσχεται μια σταδιακή μείωση, χρησιμοποιώντας αυτό το τέλος επιτιδεύματος σαν κίνητρο για τη δήλωση των πραγματικών εισοδημάτων. Πώς, με ποιο τρόπο? Προβλέπεται ότι όσοι δηλώνουν πραγματικά εισοδήματα υψηλότερα από αυτή την ελάχιστη αμοιβή όπως θα υπολογίζεται, θα έχουν άμεσα μείον 50% στο τέλος επιτιδεύματος. Όσοι δηλώνουν εισοδήματα χαμηλότερα θα έχουν μια μείωση κατά 25% μόνο. Σε ορίζοντα διετίας πλέον πηγαίνει αυτό ότι θα καταργηθεί. Θα το δούμε κατά πόσο και αυτό θα τηρηθεί. Το καταργεί, αυξάνει το φόρο, μειώνει το... Μειώνει ακριβώς. Δηλαδή μία ή άλλη για τον κρατικό κορβανά. Ακριβώς. Πάμε στην επόμενη, λοιπόν, μέσα από την εμπειρία μου, στην επόμενη διαφάνεια έχω κάποιες μικρές παρατηρήσεις οι οποίες θα βοηθήσουν την κατανόηση καταρχήν του σχεδίου αυτού. Ο κατώτατος μισθός, οι 14 μισθοί που λέγαμε, τα 10.920, δεν καταλήγει ποτέ ολόκληρος στην τσέπη του μισθωτού. Αυτά είναι τα λεγόμενα μεικτά. Με βάση την ισχύουσα νομοθεσία, από το μεικτό αυτό ποσό αφαιρούνται οι κρατήσεις για ένσημα, φόρος μισθωτών υπηρεσιών κτλ. Οι μισθωτοί επίσης αυτό το ποσό έχουν αφορολόγητο μέχρι τις 9.000 ευρώ προς αυξήσεις για τα παιδιά τους. Και πολύ σωστά. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες όμως φορολογούνται από το πρώτο ευρώ. Γι' αυτό βγαίνουν και οι επιβαρύνσεις που αναφέραμε προηγουμένως. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες δεν παίρνουν δώρα και επίδομα άδειας. Άρα δεν υπάρχουν 14 μισθοί. Αυτό τι σημαίνει? Ότι με αυτόν τον τρόπο έντεχνα προσαυξάνουν την ελάχιστη αμοιβή. Πράγμα που δεν ισχύει. Μάλιστα. Κάποιοι εδώ θα πούν, μα είναι μαχητό το τεκμήριο, ανακοίνωσε η φορολογική διοίκηση. Με βάση το άρθρο 31 του Κώδικα Φορολογίας Εισοδήματος, που μαχητό είναι μόνο για όσους είναι φυλακισμένοι και νοσηλευόμενοι επί μακρό χρονικό διάστημα. Δηλαδή, ακόμη και αν κάποιος θέλει να δουλέψει για λιγότερο, για τους δικούς του λόγους, είτε γιατί έχει από αλλού εισοδήματα, είτε γιατί δεν έχει δουλειά, είτε γιατί θέλει να αφιερωθεί στην οικογένειά του, θα βρεθεί να πληρώνει χωρίς να έχει πραγματικό εισόδημα. Για τους μισθωτούς αντίστοιχα υπάρχει ο θεσμός της μερικής απασχόλησης. Εκεί κανείς δεν λέει αν η απασχόληση αυτή είναι υποδηλωμένη ή οτιδήποτε άλλο. Πάμε λοιπόν να δούμε στην επόμενη διαφάνεια κινδύνους και ευκαιρίες που μας δίνει αυτή η συζήτηση που άνοιξε. Καταρχήν, το πρώτο πράγμα που έχει έρθει στο μυαλό πάρα πολλών επαγγελματιών είναι οι απολύσεις. Υπάρχει σαφής κίνδυνος απολύσεων με σκοπό τη μείωση της υπολογιζόμενης ελάχιστης αμοιβής, με τεράστιες συνέπειες, όπως καταλαβαίνετε κύριε Μπούρχα, στα έσοδα των ασφαλιστικών ταμείων, αλλά και στις εισπράξεις του κράτους από φόρο μισθωτών υπηρεσιών. Και στην αύξηση της ανεργίας. Ένας μεγάλος κίνδυνος για τους συνεπείς επαγγελματίες να προσαρμόσουν τις αποδείξεις που θα εκδίδουν και κατά συνέπεια τα έσοδά τους στο ύψος της ελάχιστης αμοιβής, αφού θα ξέρουν τον τρόπο υπολογισμού, με αποτέλεσμα τραγικά αποτελέσματα στην απόδοση του ΦΠΑ και του φόρου εισοδήματος. Αφού ήδη η φορολογική αρχή παραδέχεται ότι δεν ελέγχει ή δεν μπορεί να ελέγξει ή ότι θα κατευθυνθεί, μας είπε σήμερα ο Υπουργός, προς τα μεγάλα ψάρια, άρα τα μικρά
δεν χρειάζεται να είναι πλέον συνεπή. Αυτό θα έχει και μία άλλη επίπτωση στο μείωση του συντελεστή φορολογικής συμμόρφωσης. Έναν ευρωπαϊκό δείκτη που η Eurostat μετρά, και τα τελευταία χρόνια, να το πούμε, να το παραδεχτούμε, η χώρα μας είχε κάνει σημαντικά βήματα βελτίωσης. Θα πρέπει να ληφθεί μέριμνα για τους εποχικούς επαγγελματίες. Όπως υπάρχει ο εποχικός εργαζόμενος, σεζόν που λέμε στην καθομιλουμένη, υπάρχει και ο εποχικός ελεύθερος επαγγελματίας. Είναι δυνατόν κάποιος ο οποίος δουλεύει για 2, 3, 4 μήνες, 5 να φορολογηθεί για ένα ετήσιο εισόδημα? Θα πρέπει αυτό να το δουν πάρα πολύ σοβαρά. Στην επόμενη κάρτα, ένας πάρα πολύ σημαντικός κίνδυνος στις επενδύσεις σε πάγια περιουσιακά στοιχεία, στις αγορές μηχανημάτων και επαγγελματικού εξοπλισμού. Όταν η πραγματοποίηση τέτοιων αγορών μέσω των αποσβέσεων, οι οποίες μετράνε ως έξοδα, μπορεί να επιφέρει φορολόγηση σε ανύπαρκτο εισόδημα. Φανταστείτε έναν γιατρό ο οποίος αγοράζει ένα καινούργιο ιατρικό μηχάνημα μεγάλης αξίας, και έχει τις αποσβέσεις ή τα μισθώματα αν είναι leasing, ή ένας μηχανικός που αγοράζει τις άδειες χρήσης για τα προγράμματα που χρησιμοποιεί, το software, τα οποία ξεκινάνε από τις 2.000 ευρώ και πάνω για το καθένα. Ο κίνδυνος της ερημοποίησης των ακριτικών και ορεινών περιοχών. Ένα θέμα το οποίο αφορά. Πριν εδώ για τα καφενεία, έτσι. Και πολύ σωστά το έλεγε. Και επειδή είχε γίνει μια κουβέντα τους προηγούμενους μήνες για διατάξεις που ίσχυαν και καταργήθηκαν για τα καφενεία, τα καταφέραμε, έλεγαν κάποιοι εδώ, έτσι, ναι. Βεβαίως, είναι κάτι το οποίο θα πειράξει πάρα πολύ την ακριτική μεθόριο, διότι ακόμη υπάρχουν λόγω του Καλλικράτη κοινότητες οι οποίες είναι πάνω από 500 ευρώ, όμως με τα βίας μπορούν να συντηρήσουν ένα καφεπαντοπολείο. Ένας άλλος κίνδυνος είναι ο κίνδυνος του κλεισίματος των βιβλίων. Το είχαμε δει με τη θέσπιση του τέλους επιτιδεύματος στα μνημονιακά χρόνια. Το δημόσιο εδώ κινδυνεύει να χάσει τον όποιο φόρο πληρώνεται σήμερα, αλλά και τις ασφαλιστικές εισφορές. Για να μιλήσουμε με αριθμούς, σήμερα το ελάχιστο ΕΦΚΑ είναι 2.900, συν τουλάχιστον 650 που είναι το τέλος επιτιδεύματος, άρα μιλάμε για απώλειες περίπου 4.000 ευρώ για κάθε ελεύθερο επαγγελματία που κλείνει τα βιβλία του και δραστηριοποιείται, δεν ξέρω πώς, μαύρη αγορά. Πάμε λοιπόν και στην τελευταία διαφάνεια για να δούμε τις ευκαιρίες. Η συζήτηση, όπως είπα και από την αρχή, θα πρέπει να ανοίξει. Βεβαίως, χωρίς όμως ευνηδιασμούς. Θα πρέπει πρώτα να κατανοήσουμε τα πραγματικά αίτια της φοροδιαφυγής. Να δούμε πού οφείλεται αυτή η συμπεριφορά των πολιτών. Θα πρέπει να επανεξετάσουμε το φορολογικό μας σύστημα. Δεν μπορεί ακόμη και σήμερα, ενώ μας είχε διαβεβαιώσει ο διοικητής της ΑΑΔΕ ότι το προεδρικό διάταγμα του 1931 που ορίζει τον κώδικα νόμων περί τελών χαρτοσύμου και είναι ακατανόητο γιατί είναι γραμμένο στην καθαρεύουσα, ισχύει σήμερα στην Ελλάδα του 2023. Για να καταλάβετε, έχω φέρει και το φύλλο εφημερίδας της κυβέρνησης του 1955, όπου το βασίλειο της Ελλάδος για πρώτη φορά στην ένομη τάξη μπαίνει ο όρος των τεκμηρίων, στο άρθρο 5. Πρόκειται λοιπόν για πράγματα τα οποία δεν είναι της σημερινής εποχής και θα πρέπει λίγο να συζητήσουμε πώς θα χρησιμοποιήσουμε καινούργιες μεθόδους, σύγχρονες ιδέες για να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε αυτό το φαινόμενο. Θα πρέπει να θεσμοθετήσουμε απλούστερες διαδικασίες με μικρότερα κόστη φορολογικής συμμόρφωσης για τους επαγγελματίες αλλά και τους λογιστές που τους παρακολουθούν και όχι συστήματα όπως το My Data, το οποίο μετά από 3-4 χρόνια δεν έχει καταφέρει να λειτουργήσει ακόμα, οι ταμειακές δεν έχουν καταφέρει ακόμα να συνδεθούν με τα POS, δεν έχουν καταφέρει ακόμα να μεταδώσουν τις αποδείξεις κάθε βράδυ στην πλατφόρμα My Data. Θα πρέπει λοιπόν κάτι να γίνει και θα πρέπει να σχεδιαστεί και να υλοποιηθεί μία μακροπρόθεσμη μεταρρύθμιση με απλούς, σταθερούς και λογικούς κανόνες που λαμβάνουν υπόψη τις πραγματικές συνθήκες δουλειάς των ελευθέρων επαγγελματιών. Και κάτι τελευταίο, θα πρέπει να καλλιεργηθεί η φορολογική συνείδηση, ξεκινώντας από τα σχολεία. Θα πρέπει να διδαχθεί η οικονομία στα σχολεία. Υπάρχει έτοιμο εγχειρίδιο βιβλίο στα ελληνικά το οποίο διδάσκεται στην Κύπρο. Θα πρέπει άμεσα να υιοθετηθεί. Θα πρέπει άμεσα να επανέλθει στο καθαριστικό των ελευθέρων επαγγελματιών η χρήση
των φόρων που πληρώνουν. Πόσο τα 100 στην παιδεία, πόσο τα 100 στην υγεία, πόσο τα 100 στην εθνική άμυνα, στην ασφάλεια, έτσι ώστε να καλλιεργήσουμε τη φορολογική συνείδηση. Θα πρέπει να υπάρχει λοιπόν σταθερότητα και όχι ευνηδιασμοί για να μπορέσουμε να βάλουμε έστω ένα λιθαράκι για να περιοριστεί αυτό το νοσηρό φαινόμενο. Λοιπόν, άκρως ενδιαφέρουσα, περιληπτική και κατατοπιστικότατη νομίζω παρουσία σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χρυσογερίδη. Χάρηκα για μια ακόμα φορά. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά.